Τέλεια, και είμαστε live. Τσεκάρουμε λίγο τη σύνδεση. Σούπερ. Καλησπέρα σε όλους. Να πούμε γεια στους πρώτους. Γεια σου Θοδωρή, γεια σου Πάνο, γεια σου Βασιλική. Είμαστε εδώ για ένα ακόμη live, για ένα Q&A εβδομαδιαίο, όπου θα συζητήσουμε τα προβλήματά μας, θα συζητήσουμε θέματα φυσικοθεραπείας, άθλησης, λίγο διατροφής, αθλητικής αποκατάστασης και να λύσουμε γενικά απορίες και ερωτήσεις που έχετε και μου έχετε στείλει εδώ πέρα με direct messages και τα λοιπά. Να ευχαριστήσουμε αρχικά τα Zakret Sport για άλλη μια φορά για την πολύ καλή οργάνωση αυτών εδώ των live που μας φέρνουν κοντά και μπορούμε να συζητάμε, να λύνουμε προβλήματα και γενικότερα να είμαστε σε ένα connection μεταξύ μας αυτή την περίεργη εποχή. Θέλω να πω αρχικά ότι ετοιμάζουμε με τα Zakret πολύ ωραία πράγματα και τώρα για τα Χριστούγεννα και ουσιαστικά για να βοηθήσουμε εσάς να επιτύχετε τους στόχους σας σε θέματα εξοπλισμού, σε θέματα υγείας, ουσιαστικά να είσαστε εσείς ο στόχος. Stay tuned, κάντε follow, like γενικά στο Instagram, στο Facebook, στο YouTube, στο κανάλι, για να μπορέσετε να παρακολουθήσετε όλα αυτά τα δρόμενα και όλα τα event τα οποία διοργανώνει το Zakret Sport. Θα ήθελα να ξεκινήσω σήμερα και ουσιαστικά να προλογίσω για το τι θα είναι το σημερινό live. Σήμερα θα σας δείξω πιο πολύ επιχόρτου πράγματα, πράγματα λίγο πιο πρακτικά. Έλαβα μερικές ερωτήσεις από διαφόρους, μάλλον φταίει και ο καιρός, είναι λίγο η κατάσταση με τη βροχή, με την υγρασία. Πώς αντιμετωπίσουμε γενικά κάτι το οποίο όλοι έχετε ακούσει και όλοι ξέρετε, μία ψήξη. Αρχικά τι είναι η ψήξη? Η ψήξη είναι ουσιαστικά μια κατάσταση η οποία συμβαίνει μυϊκά, έτσι, ειδικά στις μυϊκές ομάδες εδώ πέρα του αφιέναγό, όπως βλέπετε είναι εκτεθειμένος, δεν μπορούμε να φορέσουμε κάτι και δεν φοράμε κάτι συνήθως εδώ στην Ελλάδα. Και ουσιαστικά η απότομη μεταβολή της θερμοκρασίας και όταν αυτή η θερμοκρασία παραμείνει για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα μας δημιουργεί προβλήματα κυκλοφορίας, σφίγγει ομείς, σφίγγουν οι ανατομικές στιβάδες από κάτω και δημιουργείται αυτό το οποίο λέμε ουσιαστικά πόνος και ψήξη. Πώς το αντιμετωπίζουμε αυτό? Γενικότερα, άμα έχει κάποιος στη διάθεσή του ένα φυσικοθεραπευτή, αυτό βοηθάει σίγουρα, έτσι, είναι το πιο απλό πράγμα. Έρχονται οι φίλοι, έρχονται οι γνωστοί, με ενοχλούν, μου λένε Δημήτρη, με έπιασε πάλι ο αφιένας, με έπαθα ψήξη κτλ. Εγώ σήμερα θα ήθελα να σας δείξω δύο πολύ βασικές τεχνικές, δύο τεχνικές που ουσιαστικά μπορείτε να τις χρησιμοποιήσετε οποτεδήποτε και όχι μόνο σε ψήξεις, αλλά σε καταστάσεις που μπορεί να νιώθετε λίγο το λαιμό σας να σας ενοχλεί ή αν έχετε ανεβάσει έναν ήπιο πυρετό μέχρι 38 βαθμούς και ουσιαστικά αυτό βασίζεται στις πρώτες τεχνικές που μαθαίνουμε και σαν φυσικοθεραπευτές στη σχολή εμείς, που είναι το κομμάτι της υδροθεραπείας, έτσι, το κομμάτι της κομπρέσας. Εγώ η πρώτη κομπρέσα που θέλω να σας δείξω ουσιαστικά και είναι πολύ εύκολη και ουσιαστικά θα εξηγήσω και το know-how λίγο από πίσω το πώς λειτουργεί, είναι η κομπρέσα του Priestnitz. Ο Priestnitz, ο Vincent Priestnitz ήταν ο πρώτος ο οποίος μίλησε για υδροθεραπεία και ουσιαστικά μίλησε περίπου στο 1800, έτσι. Αυτός ο άνθρωπος μίλησε για τα περισσότερα είδη υδροθεραπείας που χρησιμοποιούμε σήμερα, με μικρές εξαιρέσεις ουσιαστικά από τον Ιπποκράτη, έτσι, γιατί και εκεί πέρα έχουμε αναφορές για τις πρώτες υδροθεραπείες. Και γίνεται ως εξής. Θέλουμε μια απλή πετσέτα κουζίνας, έτσι, μια μικρή πετσέτα κουζίνας, στην οποία θα βάλουμε κρύο νερό, όχι ζεστό νερό. Ακούστε τώρα τι γίνεται. Βάζοντας κρύο νερό, για παράδειγμα, στην πετσέτα, τη βρέχουμε και την ακουμπάμε στην πλευρά στην οποία αισθανόμαστε τον πόνο. Έτσι, έστω ότι είναι η αριστερή πλευρά που το νιώθουμε. Τώρα, αν το αισθανόμαστε πιο κεντρικά, το κάνουμε ως εξής. Τη βάζουμε κεντρικά, μπορούμε να την ανοίξουμε. Και τι κάνει το κρύο? Το πρώτο layer του κρύου θα ρίξει τοπικά τη θερμοκρασία. Ουσιαστικά τι κάνει? Αγγειοσυστολή. Με αυτό τι κάνουμε? Επιταχύνουμε ουσιαστικά τη ροή του αίματος. Έτσι, μικραίνουν τα αγγεία και αυξάνεται ουσιαστικά η ταχύτητα εξώθησης του αίματος, έτσι έχουμε πιο μεγάλη κυκλοφορία. Βάζουμε λοιπόν το πρώτο layer, το οποίο είναι βρεγμένο. Από πάνω βάζουμε ένα δεύτερο layer, το οποίο ουσιαστικά δρά σαν, πώς να το πω, σαν ένα διάβροχο layer, για να συγκρατηθεί αυτό το κρύο κάτω, και είναι μια απλή μεμβράνη κουζίνας. Αυτή τη μεμβράνη τη βάζουμε ουσιαστικά για να μονώσουμε την περιοχή
Η τρίτη μεμβράνη που βάζουμε από πάνω είναι ένα απλό buff, ένα απλό ουσιαστικά κασκόλ, ένα υλικό το οποίο να είναι βαμβακερό, ένα υλικό το οποίο μπορεί να είναι φλής, να είναι ουσιαστικά ζεστό και το βάζουμε και αυτό από πάνω. Και τι κάνει αυτή εδώ η κατάσταση και πόση ώρα την εφαρμόζουμε. Την εφαρμόζουμε μίνιμο μία ώρα. Αυτό λοιπόν το pack το οποίο έχουμε εφαρμόσει εδώ πάνω για μία ώρα. Το κάτω layer λοιπόν ψύχει. Πάνω στα πρώτα 30 λεπτά αυτή η ψύξη θα απορροφηθεί από τον οργανισμό. Ο οργανισμός έχει συνέχεια την τάση να προσαρμόζεται, έτσι, η ομοιόσταση, να ξαναπιάσει το δικό του level, τη δικιά του θερμοκρασία. Άρα την κρύα πετσέτα ο οργανισμός θα αρχίσει να τη ζεσταίνει. Αυτή η μόνωση θα κρατήσει ουσιαστικά αυτό το κρύο προς τα μέσα και σιγά σιγά ο οργανισμός μέσα στη μία ώρα θα έχει αρχίσει από μόνος του την αγκιοδιαστολή. Αυτό λοιπόν, αυτή η διαδικασία μας βοηθάει να πετύχουμε ξανά ουσιαστικά ένα restart στην περιοχή. Έτσι, είναι σαν να κάνουμε restart τον υπολογιστή που κόλλησε. Αυτό λοιπόν εδώ πέρα είναι το πρόβλημα το οποίο έχει ο υπολογιστής μας, να το πω έτσι. Το πρόβλημα το οποίο έχει το σώμα μας. Έτσι. Είναι πολύ απλή κομπρέσα το pre-stint strap. Βοηθάει πάρα πολύ ακόμα και σε καταστάσεις που έχουμε ένα ελαφρύ πρίξιμο ή μια ελαφριά φλεγμονή. Γενικότερα, το κρύο περιβάλλον, άμα δεν είναι κρύο για πάρα πολύ μεγάλο διάστημα, μπορεί να βοηθήσει, έτσι. Γι' αυτό λέμε και μπορεί να το ακούτε και πολύ συχνά πλέον για κρυοθεραπείες, για κρυοσάουνες, γενικότερα για τρόπους να ψήξουμε μια περιοχή, έτσι, η οποία έχει πόνο, έχει προβλήματα. Αυτό λοιπόν είναι ένα από τα πρώτα levels, τα πρώτα skills τα οποία μπορώ να σας δείξω για να έχετε στο σπίτι. Είναι super, είναι πολύ αποτελεσματικό και μπορεί κάποιος να το επαναλαμβάνει παράδειγμα μέχρι και 3-4 φορές μέσα στη μέρα του, σαν τύπο κομπρέσας. Για όσους χαιρετάτε, καλησπέρα σε όλους. Όσοι τη χάσατε την τεχνική μπορείτε να τη δείτε στην επανάληψη του βίντεο μόλις αυτό τελειώσει. Η δεύτερη τεχνική που θέλω να δείξω είναι μια καυτή τεχνική. Για όσους είσαστε λίγο έτσι σκεπτικοί και λέτε «Δημήτρη, δεν μου φαίνεται ότι θα μου αρέσει αυτό στην περιοχή η οποία τη νιώθω παγωμένη, τη νιώθω κρύα, να βάλω κάτι κρύο». Τι κάνουμε λοιπόν. Παίρνουμε την ίδια πετσετούλα, παράδειγμα στεγνή, έτσι, μια πετσετούλα κουζίνας, θα τη διπλώσουμε μια φορά να είναι έτσι και ξεκινάμε και την κάνουμε ένα ρολάκι, πολύ σφιχτό ρολάκι. Λοιπόν, και αυτό λοιπόν το ρολάκι το σφίγγουμε και το κάνουμε σαν πούρο. Τέτοιας μορφής. Παίρνουμε λοιπόν ένα βραστήρα ή ένα μπρικάκι και το βάζουμε να βράσει νερό ουσιαστικά, έτσι. Και εμείς τι θέλουμε να κάνουμε, αυτό το πολύ ζεστό νερό να το χύσουμε στη μέση ακριβώς εδώ της κομπρέσας, έτσι, της πετσετούλας. Και αυτή η πετσετούλα τώρα στο κέντρο της, στην περίπτωση που κάποιος το δοκιμάζει τώρα, εδώ πέρα η πετσετούλα θα αχνίζει. Τι κερδίζουμε λοιπόν με αυτό εδώ το ζεστό πουρο, κερδίζουμε μία επαφή, μία πολύ καυτή επαφή με την οποία μπορούμε να δουλέψουμε τοπικά στο σημείο το οποίο ουσιαστικά αισθανόμαστε τον πόνο, έτσι. Αυτό εδώ λοιπόν το hot compress, το hot pack, είναι πάρα πολύ αποτελεσματικό. Όταν θα ζεσταθεί η περιοχή με τις επαφές τις γρήγορες που θα κάνουμε, δεν το αφήνουμε πάρα πολύ γιατί εδώ πέρα θα βγαίνει ατμός, έτσι. Φανταστείτε ότι αυτό εδώ είναι μια πολύ δυνατή πηγή θερμότητας. Μπορούμε αυτή την πετσέτα να την ανοίξουμε. Θα είναι βρεγμένη σε ένα πολύ μεγάλο τμήμα της, δηλαδή εμένα η δικιά μου η πετσέτα εδώ πέρα είναι βρεγμένη εντελώς. Μπορούμε να την πάρουμε έτσι όπως θα είναι και θα αχνίζει και να την ακουμπήσουμε και να αφήσουμε ουσιαστικά το σώμα μας να απορροφήσει όλη τη θερμότητα. Έτσι, το σώμα μας είναι τρομερά θερμοχωρητικό, απορροφάει πάρα πολύ καλά οτιδήποτε είναι διαφορετικό από τη θερμοκρασία του, είτε αυτό είναι κρύο είτε είναι ζεστό. Εμείς προσπαθούμε ουσιαστικά να επιτύχουμε μεταβολές. Οι μεταβολές μας βοηθάνε πάρα πολύ σε αυτή την περίπτωση που δεν έχουμε φλεγμονή, έτσι, γιατί η φλεγμονή υποτροπιάζει τρομερά αν μιλάμε για φλεγμονή με το ζεστό. Οπότε επιλέξτε γενικότερα, κατά τη δικιά μου γνώμη, κρύες μεθόδους για τέτοιες καταστάσεις. Έξυπνα όμως, δεν αφήνουμε δηλαδή εκτεθειμένο το σώμα μας πάρα πολύ στο κρύο. Να υπενθυμίσω ότι γενικότερα τα live τα οποία κάνουμε εδώ πέρα είναι με τη μορφή Q&A, θέλω δηλαδή να βλέπω τις ερωτήσεις σας και τις απαντήσεις σας, τις ερωτήσεις σας και τις απαντήσεις μου, τις απαντήσεις τις κάνω εγώ για εσάς. Και να κινηθούμε με αυτή τη μορφή, δηλαδή λίγο να απαντάω και να είμαι χρήσιμος σε εσάς. Είναι κάτι το οποίο το αποφασίσαμε με τα Ζακρέτ ουσιαστικά για εσάς το κοινό. Εκμεταλλευτείτε αυτή την κατάσταση και μοιραστείτε το πρόβλημά σας. Ίσως μπορέσω να σας κατευθύνω πολύ περισσότερο από ό,τι φαντάζεστε. Έλαβα άλλη μια ερώτηση μέσα σε αυτή την εβδομάδα από τη φίλη την Αμιλία.
η οποία με ρωτάει σχετικά με την αποκατάσταση σε συνδυασμό με τη διατροφή. Η Εμιλία λοιπόν είναι αθλήτρια του CrossFit και θέλει να μάθει πόσο σημαντικό και τι ρόλο παίζει αυτό. Και ουσιαστικά, αν σε ένα μέτριο ή μεγάλο τραυματισμό, πώς συνδυάζουμε τρόφιμα κτλ. Ωραία. Πολύ ωραία ερώτηση, πολύ μεγάλη ερώτηση. Πιάνει δηλαδή και το κομμάτι ουσιαστικά της φυσικοθεραπείας, το κομμάτι του γυμναστή, το κομμάτι του διατροφολόγου, έχει πάρα πολλά τμήματα. Εγώ θέλω να πιάσω λίγο το αθλητικό και το φυσικοθεραπευτικό και ίσως να καταφέρουμε με την κυρία Λυσικάτου, αν μας παρακολουθεί, να αναλύσουμε και λίγο το κομμάτι το διατροφικό. Και γενικότερα το supplement, έτσι, το συμπλήρωμα είναι ένα τεράστιο κομμάτι το οποίο πιστεύω ότι απασχολεί πάρα πολλούς από εσάς που είσαστε και πιο αθλητικοί. Τι πρωτεΐνη να πάρω, τι υδατάνθρακα να πάρω, ποια εταιρεία να πάρω, είναι μια τεράστια κουβέντα. Μπορείτε να ρωτήσετε ό,τι θέλετε σχετικά και σε αυτό από κάτω, να ανοίξουμε μια κουβεντούλα. Εγώ θα πω απλά ότι παίζει τεράστιο ρόλο όχι μόνο η διατροφή σε μια φάση αποκατάστασης, αλλά παίζει και η ξεκούραση. Η ξεκούραση είναι ο καταλύτης ουσιαστικά μιας καλής αποκατάστασης, έτσι. Δεν μπορούμε να σπρώξουμε ουσιαστικά το μεταβολισμό εάν υπάρχει έλλειμμα στον ύπνο, αν υπάρχει έλλειμμα στη διατροφή, στο νερό κτλ. Έτσι. Πρέπει να υπάρχει ένα balance στο επίπεδο του stress, στο επίπεδο το διατροφικό, σε όλα τα επίπεδα ουσιαστικά για να υπάρχει μια γρήγορη και αποτελεσματική αποκατάσταση. Εμείς σαν φυσικοθεραπευτές αυτό που ουσιαστικά κάνουμε είναι να χρησιμοποιούμε τους βιορυθμούς που έχει ο ασθενής. Ένας νέος άνθρωπος προφανώς έχει πολύ πιο γρήγορο αποτέλεσμα και γρήγορη απάντηση σε αυτά τα οποία του κάνουμε σε σχέση με έναν γερό άνθρωπο. Εξού και το ότι η αθλητική φυσικοθεραπεία απευθύνεται πιο πολύ σε νέα άτομα σαν εσάς που παρακολουθείτε αυτό το live αυτή τη στιγμή και όχι σε ανθρώπους παράδειγμα 70-80 χρονών. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν και εξαιρέσεις. Αυτό που λέμε ουσιαστικά είσαι και όπως νιώθεις. Πολλοί άνθρωποι οι οποίοι παράδειγμα αντιμετωπίζουν αθλητικούς τραυματισμούς μπορεί να είναι και μεγαλύτερης ηλικίας. Λοιπόν, πολύ σημαντικό για να αποκαταστήσουμε ένα τραυματισμό είναι να εντοπίσουμε ουσιαστικά τι τραυματισμός είναι αυτός, τι επίπεδο, είναι ένα στένοντας, είναι ένα σύνδεσμος, είναι μυϊκό, είναι το οστό, ουσιαστικά η σωστή διάγνωση, έτσι, από εκεί ξεκινάει η κατάλληλη θεραπεία με το να βρούμε ποιο στέλεχος, ποιο κομμάτι είναι αυτό το οποίο νοσεί, που υπάρχει βλάβη. Μόλις γίνει αυτός ο εντοπισμός, ουσιαστικά ξεκινάει το πρωτόκολλο, έτσι, και οι αποφάσεις και όλο το decision making για το πώς θα το προσεγγίσουμε. Γενικότερα και ανεξάρτητα με το πού θα είναι ο τραυματισμός, η καλή ξεκούραση είναι, όπως είπα, ο καταλύτης. Δεν τίθεται καν ερώτημα το να κάνω αποκατάσταση και να έχω έλλειμμα ύπνο. Ο ύπνος είναι αποδεδειγμένα και υπάρχουν και γίνονται όλο ένα και περισσότερες έρευνες πάνω στο κομμάτι του ύπνου. Αναφορικά θα ξαναπώ για όλους όσους μπορεί να χάσανε το προηγούμενο live το οποίο το έκανα λίγο πιο εκτενέστερη ανάλυση περί ουσιαστικά υπνοθεραπείας και μεθόδων που εφαρμόζονται αυτή τη στιγμή στο πικ του αθλητισμού. Η Juventus παράδειγμα και ο Cristiano Ronaldo συγκεκριμένα που είναι από τους μεγαλύτερους ποδοσφαιριστές που περάσανε ποτέ όλων των εποχών, έτσι, ποδοσφαιριστής. Έχει ειδικό υπνοθεραπευτή, ειδικό γιατρό ο οποίος ρυθμίζει το πρωτόκολλο τον οποίο θα ρολάρει ο ύπνος του. Σας παροτρύνω να μπείτε να το διαβάσετε, να το γκουγκλάρετε, να δείτε με τι διαδικασία γίνεται αυτό. Πολύ γρήγορα, απλά θα σας πω ότι ο Cristiano Ronaldo κάνει, πέρα από το 8ωρο ύπνο που κάνει τη νύχτα, κάνει άλλα 5, μια μισά ώρα power naps μέσα στην ημέρα. Έτσι. Και αυτό ουσιαστικά είναι που του δίνει αυτό το έξτρα και όχι μόνο σε απόψη ενέργειας αλλά ορμονικά για να μπορέσει να ανταπεξέλθει τους τραυματισμούς τους οποίους έχει. Ύπνος λοιπόν, πάρα πολύ σημαντικό. Υπάρχουν πάρα πολλές έρευνες. Εάν μπείτε και δείτε και στο δικό μου το προφίλ στο Instagram, το Physio Project, ανεβάζω διάφορα πράγματα και σχετικά με τον ύπνο, έρευνες κτλ. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ξεκινάμε λοιπόν από εκεί μια σωστή αποκατάσταση με την ξεκούραση. Εγώ προσωπικά αποφεύγω να γυμνάζω και να μπαίνω σε φάση αποκατάσταση σε ασθενείς μου που τους βλέπω ότι έρχονται για θεραπεία και είναι εξοντωμένοι. Έτσι, βρίσκω άλλους τρόπους, πιο παθητικές τεχνικές να μπορέσουμε να πάρουμε, να πάρουμε ουσιαστικά τις απαντήσεις που θέλουμε στο σώμα. Έτσι.
υπάρχουν ασθενείς οι οποίοι ανταποκρίνονται πολύ καλύτερα σε κάποιες τεχνικές από κάποιους άλλους. Κάποιοι που δέχονται πολύ καλύτερα το κρύο και κάποιοι άλλοι που δέχονται πολύ καλύτερα τη ζέστη. Πάντα, παιδιά, υπάρχει εξατομίκευση. Πάντα πρέπει ένα πρωτόκολλο να το κοιτάμε εμείς οι θεραπευτές, ότι είναι ουσιαστικά πάνω στο δικό σας το satisfaction, έτσι, ότι είναι αυτό το οποίο καλύπτει εσάς. Δεν υπάρχει πανάκια ένα πράγμα, ένα φάρμακο για όλους. Η θεραπευτική φαρέτρα είναι τεράστια. Πλέον στο 2020 τα εργαλεία τα οποία έχει ένας φυσικοθεραπευτής είναι, θα έλεγα, ατελείωτα. Δηλαδή μπορεί να κάνει ώρες θεραπείας σε έναν ασθενή με όλα αυτά τα εργαλεία που έχει. Οπότε δεν υπάρχει ουσιαστικά αυστηρό must για το τι πρέπει να κάνουμε. Έτσι. Πρέπει απλά να τηρούμε κάποιες ουσιαστικά θεραπευτικές προδιαγραφές, να μην μπαίνουμε στα red flags και καταπατάμε ουσιαστικά το βιορύθμο και να βοηθάμε αυτή τη θεραπεία. Διατροφικά παίζει τεράστιο ρόλο γενικότερα το πόση πρωτεΐνη παίρνει κάποιος ο οποίος είναι τραυματισμένος, ειδικά για μυϊκούς τραυματισμούς και μυϊκές κακώσεις, καθώς αυτή η πρωτεΐνη βοηθάει στο να μην καταβολήσουμε. Έτσι. Είναι το πρώτο πράγμα. Να μην καταβολήσουμε, να μην μειωθεί ο μυϊκός όγκος, η μυϊκή μας μάζα. Με την πρωτεΐνη λοιπόν και αυτό το intake το οποίο θα κάνουμε καθημερινά, βοηθάμε πάρα πολύ με τα αμινοξέα, τα οποία συνθέτουν ουσιαστικά την πρωτεΐνη στο σώμα, να μπορέσουμε να αποκαταστήσουμε τον τραυματισμό. Από εκεί και πέρα, μια καλή και ισορροπημένη διατροφή, αν την έχουμε και από πριν, σαν αθλητές γενικότερα, είναι κάτι το οποίο βοηθάει πάρα πολύ ουσιαστικά την αποκατάσταση των μικροτραυματισμών που υπάρχουν ανά προπονητικά φορτία, έτσι, και ανά προπονητικά session. Αυτό ήταν ένα πολύ βασικό πράγμα που ήθελα να πω και ελπίζω να το συζητήσουμε και λίγο εκτενέστερα, να ακούσουμε και τις ερωτήσεις σας από κάτω στα σχόλια συγκεκριμένα. Ένα μεγάλο κομμάτι λοιπόν που θα ήθελα να αναλύσουμε σήμερα επίσης είναι στο κομμάτι της αθλητικής αποκατάστασης και να αλλάξω και λίγο άθλημα. Μίλησα πριν για το ποδόσφαιρο πάλι, μίλησα για τον Κριστιάνο Ρονάλντο, μίλησα για το Γιουβέντους, μίλησα για τα νέα δεδομένα πολύ αναφορικά ουσιαστικά με το τι γίνεται σήμερα. Θέλω να πω παράδειγμα τώρα για το μπασκετικό χώρο, το μπασκετικό κόσμο. Οι περισσότεροι από εσάς που παρακολουθείτε μπάσκετ ξέρετε ποιος είναι ο LeBron James, ο βασιλιάς, ο King. Ένας μπασκετβολίστας σίγουρα ο οποίος έχει κατακτήσει την κορυφή, είναι ανάμεσα στους 5 κορυφαίους. Μπορεί και να γίνει ο κορυφαίος αν καταφέρει να παίξει μερικά χρόνια ακόμα και έχει την τύχη να μην τραυματιστεί. Ο LeBron James έχει βγάλει αυτή τη στιγμή, σύμφωνα με έρευνες στο NBA, 350 εκατομμύρια δολάρια. Εγώ έχω να σας πω ότι κάθε χρόνο από αυτά τα 350 που βγάζει μόνο από το μπάσκετ το οποίο παίζει, 1,5 εκατομμύριο minimum μπαίνει στο σώμα του ουσιαστικά, στην αποκατάστασή του, και δεν βάζω μέσα καθόλου τη διατροφή του το τι τρώει, έτσι, στις μεθόδους ουσιαστικά που έχει ο LeBron για να αντιμετωπίζει προβλήματα. Όταν λοιπόν ένας αθλητής είναι σε ένα τέτοιο επίπεδο, προφανώς υπάρχουν διάφορες παράμετροι που πρέπει να λάβουμε υπόψη. Το πρώτο είναι η προπονητική μονοτονία. Κάποιος ο οποίος έχει φτάσει ουσιαστικά και θεωρείται ηλικιακά παππούς σε ένα άθλημα, 35 χρονών δηλαδή, για τον μπάσκετ είναι, θα έλεγα, ανήκουστο. Δεν είναι κάτι το οποίο συμβαίνει πάρα πολύ συχνά. Μιλάμε δηλαδή για τον χρυσό λαχνό στην γενετική, στο genetic pool, έτσι. Μιλάμε για την άψογη γενετική, μιλάμε για άψογο ορμονικό υπόβαθρο, είναι τέλεια αυτά, και από εκεί και πέρα μιλάμε για το πώς γυμνάζεσαι και το πώς κυνηγάς ουσιαστικά μέρα με τη μέρα να μην τραυματιστείς και να έχεις μια καλή αποκατάσταση. Ο LeBron λοιπόν χρησιμοποιεί, πέρα από τις κρυοθεραπείες που θα έχει δει κάποιος ο οποίος παρακολουθεί, κρυοσάουνες, όλα αυτά τα πολύ ωραία εργαλεία, χρησιμοποιεί ειδικά μηχανήματα τα οποία ουσιαστικά επιταχύνουν την απορρόφηση οξυγόνου στο αίμα και μιμείται ουσιαστικά προπόνηση σε πώς κάνουν οι ομάδες κατά τις προετοιμασίες του στα βουνά, θαλάμους δηλαδή υπερβαρικού οξυγόνου, χρησιμοποιεί διαδρόμους οι οποίοι μειώνουν τις αντιστάσεις και τις πιέσεις στα γόνατά του, το λεγόμενο Alter G, το Hydro Treadmill, δηλαδή διάδρομος ο οποίος γίνεται μέσα σε ένα θάλαμο νερού ή διάδρομος ο οποίος γίνεται μέσα σε ένα θάλαμο αέρος. Χρησιμοποιεί ειδικές λεμφικές μπότες παροχέτευσης. Ουσιαστικά αυτό που θέλω να πω είναι ότι όποιος γυμνάζεται, όποιος βρίσκεται σε ένα τέτοιο εντατικό προπονητικό φορτίο, πρέπει αναγκαστικά λίγο να προσέχει το σώμα του, πρέπει να κοιτάει λίγο βαθύτερα το τι συμβαίνει. Αυτό βέβαια δεν βγάζει όλο τον υπόλοιπο πληθυσμό εκτός, έτσι.
πρέπει όλοι μας να κοιτάμε. Όταν, παράδειγμα, είμαστε για 10-12 ώρες σε μια καρέκλα στον υπολογιστή, πρέπει να κοιτάξουμε να βάλουμε κι εμείς κάτι μέσα σε αυτό το, ουσιαστικά σε αυτό το φίλτρο, έτσι, για να μην, διαχρονικά και ουσιαστικά μέσα στην, σε μια δεκαετία δημιουργήσουμε μια τόσο μεγάλη ανατομική ανομαλία στο σώμα μας. Δεν θα μπορέσει δηλαδή να εξελιχθεί και να, εξελιχθεί ουσιαστικά με καλό τρόπο ο, μεσοσπονδύλιος δίσκος, δεν θα μπορέσουν τα γόνατά μας να, να πατάνε καλά, θα έχουμε προβλήματα στις αρθρώσεις, είναι, το μόνο σίγουρο. Και δεν, φύγω καθόλου το μυϊκό κομμάτι, το πόσο πόνο θα αντιμετωπίσουμε σε αυτή την, τη διάρκεια. Βλέπω υπάρχουν και ερωτήσεις, ρωτάει ο Θοδωρής, σχετικά με την αποκατάσταση και την υπνοθεραπεία. Ο Κριστιανό Ρονάλντο και ο κάθε επαγγελματίας αθλητής έχει τη δυνατότητα να κάνει μια καλή υπνοθεραπεία. Εμείς οι γίνει λόγω δουλειά είναι αδύνατο. Αυτό το οποίο μπορείς να, να κάνεις στο δωρή είναι ουσιαστικά κάποια πολύ βασικά tip τα οποία προτείνει ο ίδιος βασικά ο γιατρός ο οποίος έχει αναλάβει τον Κριστιανό Ρονάλντο και το έχει κάνει και σεμιναριακά. Αυτό το οποίο πρέπει να κάνεις είναι μία ώρα με μία μισή ώρα 90 λεπτά πριν πέσεις για ύπνο να μειώσεις όλες τις συσκευές και να κλείσεις όλες τις συσκευές που παράγουν βίντεο και ήχο. Γιατί ουσιαστικά και το βίντεο και ο ήχος είναι πάρα πολύ διεγερτικός για, τον εγκέφαλό σου, ο οποίος προσπαθεί ουσιαστικά να μπει σε μια φάση να, ηρεμήσει. Έτσι. Όταν, είσαι ειδικά αθλητής και ζητάς από το σώμα σου πράγματα, πρέπει αυτό το πράγμα να το τηρήσεις πολύ ευλαβικά. Κλείνεις λοιπόν όλες τις συσκευές, αφαιρείς πράγματα τα οποία μπορεί να σου, δημιουργήσουν άγχος. Βγάζεις μεταλλικά αντικείμενα, το, ρολόι από πάνω σου, να, μπορείς δηλαδή ουσιαστικά να μπεις σε έναν ρυθμό ξεκούρασης. Ένα άλλο κομμάτι το οποίο λέει ο συγκεκριμένος γιατρός είναι ότι είμαστε φτιαγμένοι ουσιαστικά να ξεκουραζόμαστε χωρίς πάρα πολλά πράγματα, όπως είπα και για το μαξιλάρι. Δεν χρειάζεται να είναι το καλύτερο από την άποψη υλικών, αλλά να είναι βολικό για, εσένα, έτσι. Άνθρωποι και πολλοί από εσάς που μπορείτε να κάνετε κάμπινγκ το καλοκαίρι, θα παρατηρείτε ότι ναι, για να μπει σε mood ύπνο πριν τον, ύπνο, ναι, πρέπει να μειώσεις ουσιαστικά τα ερεθίσματα τα οποία δέχεται ο εγκέφαλό σου και από εκεί και πέρα είναι και άλλα πράγματα, θα σου πω, όπως η θερμοκρασία, τι μπορείς να κάνεις ή κάτι με το φαγητό. Αυτό το οποίο ήθελα να πω ότι όσοι κάνουν κάμπινγκ κοιμούνται σε ένα, υπόστρωμα αφρού το, πολύ 5 με 10 εκατοστών και βρίσκουν μέσα σε αυτό το απόλυτο comfort. Δηλαδή λένε ότι ο ύπνος που κάνουν στο κάμπινγκ είναι εξαιρετικός και πάρα πολύ βολικός. Αυτό ακριβώς υποστηρίζει και αυτός ο γιατρός, ότι ουσιαστικά η εμβριακή στάση με μαζεμένα τα πόδια και ένα στρώμα 10 εκατοστών απλώς αφρός σκέτος είναι ό,τι ακριβώς χρειάζεσαι από άποψη ανατομία στρώματος για να μπορέσεις να κοιμηθείς καλά. Αυτό το οποίο χρειάζεσαι είναι ηρεμία, ησυχία και σκοτάδι για να μπορέσει ουσιαστικά να μπορέσει ο, εγκέφαλος να παράγει τις ορμόνες που πρέπει να παραχθούν κατά τη διάρκεια του ύπνου σου και είναι αυτές οι οποίες ultimately θα σου δώσουν και την προστασία και την αντοχή και τη δύναμη για να μπορείς να βγάλεις τις προπονήσεις σου. Σχετικά με το 8ωρο, δεν υπάρχει fix, αλλά υπάρχουν έρευνες ότι από 8 ώρες και πάνω, δηλαδή 9-10 ώρες ύπνο, δρούνε καταλυτικά στο να αποφεύγεις τραυματισμούς. Δηλαδή υπάρχουν έρευνες που έχουν κάνει σε, double blind studies, ουσιαστικά με ένα group να κοιμάται στις 8 ώρες και κάτω και ένα group να κοιμάται από 8 ώρες και πάνω. Αυτοί που κοιμηθήκαν περισσότερο είχαν λιγότερους τραυματισμούς σε μια ολόκληρη σεζόν. Το κινητό πόση ώρα, ουσιαστικά το κινητό είναι το πρόβλημα, δεν είναι η τηλεόραση. Πλέον τα κινητά έχουν αντικαταστήσει τις τηλεοράσεις και τις, τις μονάδες εικόνας και ήχου. Το κινητό πρέπει να κλείνει τουλάχιστον μία ώρα από τη στιγμή που αποφασίσουμε ότι θέλουμε να κοιμηθούμε. Αυτό θέλω να, τηρήσετε οι περισσότεροι και θα δείτε πολύ μεγάλη διαφορά και στην ξεκούρασή σας και στο στρες και το άγχος. Ουσιαστικά να κλείνει. Θοδωρής ρωτάει το τσιγάρο λίγο πριν τον ύπνο. Υπάρχουν πολλές ουσίες, εγώ δεν θέλω να γίνω πολύ controversial, είναι ουσιαστικά και λίγο terra incognita αυτό που θα πω τώρα, αλλά υπάρχουν και εκεί έρευνες. Έχει ανακοινωθεί ότι τώρα για το 2021 δεν θα γίνουν καθόλου στο, NBA τεστ ανίχνευσης καναβινοειδών. Ουσιαστικά έχει αρχίσει λίγο και η, κάναβη, Θοδωρή, να απομυθοποιείται στο κομμάτι τουλάχιστον του δυτικού κόσμου. Εδώ στην Ελλάδα όχι ακόμα. Ένα τσιγάρο ουσιαστικά η νικοτίνη ναι, δρά χαλαρωτικά σε πολύ κόσμο. Δεν, μπορώ να σου απαντήσω πολύ επιστημονικά στο κομμάτι
το τι γίνεται, αλλά κάτι το οποίο μπορείς εσύ ο ίδιος. Γενικά μην καπνίζεις το δωρή. Αυτό θα σου πω. Μην καπνίζεις. Κόφτο το τσιγάρο όσο μπορείς. Βρες κάποιο υποκατάστατο μέχρι να φτάσεις στο σημείο να είσαι εντελώς ανεξάρτητος από την ουσία και τη διαδικασία. Μόνο κακό κάνει και σε σένα και στην τσέπη σου. Ο ύπνος λοιπόν, παιδιά, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θα υπάρξουν σίγουρα και επιστήμονες οι οποίοι θα αρχίσουν να μιλάνε και εδώ στην Ελλάδα, μιλάνε ήδη στην Ευρώπη για τα benefit του ύπνου πάνω στο κομμάτι της αθλητικής επιστήμης και το πώς δράσει το σώμα. Από εκεί και πέρα υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση πάνω στο κομμάτι της αποκατάστασης ή της κομπρέσας που μιλήσαμε νωρίτερα ή κάποια... Αν θέλετε να μάθετε για κάποια άλλη τεχνική που μπορώ να σας δείξω ουσιαστικά να χρησιμοποιήσετε στο σπίτι, δηλαδή με ευκολία, με φτηνά πράγματα, με χρήση κάποιου εξοπλισμού που μπορεί να έχετε ήδη. Είναι πάρα πολύ καλό πράγμα γενικότερα να βρίσκουμε έξυπνους τρόπους και μεθόδους να περνάμε και να λύνουμε τα προβλήματά μας. Η ανθρώπινη οντότητα, η επιβίωσή της βασίστηκε ουσιαστικά στην πατέντα, θέλω να σας πω, και είναι πολύ σημαντικό να έχουμε τρόπους να λύνουμε τα προβλήματά μας, πόσο μάλλον όταν μιλάμε για την επικοινωνία με το σώμα μας, έτσι. Βλέπω εδώ πέρα ερωτήσεις. Πώς περνάει ο μυϊκός πόνος στο πλευρό? Ναι, λοιπόν, στα πλευρά, τι γίνεται? Μπορεί να υπάρχει έντονος μυϊκός πόνος στα πλευρά είτε από την άσκηση, είναι πολύ τυπικό. Εγώ αντιμετωπίζω και πολύ συχνά αρχαρίους αθλητές να αντιμετωπίζουν πόνο στα πλευρά. Πολύ συχνά γίνονται από μονόζυγο, έχω να σας πω, που είναι μια πολύ δύσκολη άσκηση εάν κάποιος την κάνει σωστά. Δηλαδή και με λίγες επαναλήψεις κατευθείαν, επειδή οι δυνάμεις είναι πολύ μεγάλες, ειδικότερα κατά τη διάρκεια που κατεβαίνουμε από το μονόζυγο, που τεντώνεται τα χέρια μας προς τα κάτω, που και τα πλευρά και οι ώμοι και τα πάντα δέχονται πολύ μεγάλα φορτία. Σε αυτές τις περιπτώσεις εγώ προτείνω, επειδή δεν μιλάμε για τραυματισμό ή άμεση πλήξη στο πλευρό, δηλαδή αν δεν μιλάμε για κάποιο χτύπημα άμεσο στο πλευρό, μια θερματική σε συνδυασμό με κάποιο λαδάκι, λίγο άρνικα, λίγο αμυγδαλέλαιο, να μπορεί δηλαδή να απλωθεί η θερματική και να καλύψουμε όλο το πλευρό, βοηθάει πάρα πολύ ουσιαστικά αυτά τα μικρά φιλετάκια μειών τα οποία υπάρχουν ανάμεσα στα πλευρά, τα οποία μπορεί να έρχονται σε σπασμό, έτσι, σε σύσπαση, η οποία είναι και πάρα πολύ επώδυνη. Τώρα, κατά τα άλλα, εάν δεν μιλάμε για κάποια αθλητική κάκωση, πρέπει να κοιτάξει, αν μιλάμε για γυναίκα, να κοιτάξει λίγο την κατάσταση στη στάση της, καθώς το γυναίκες με μεγάλο στήθος αντιμετωπίζουν προβλήματα, ειδικότερα με τον αφιένα μπροστά, και αυτό αλλάζει όλη τη δομή. Αυτό θέλει λίγο πιο πολυψάξιμο, είναι λίγο πιο ιδιαίτερη κατάσταση, αλλά είναι κάτι που γενικότερα γυναίκες το αντιμετωπίζουν full. Θα έλεγα ότι οι άντρες αντιμετωπίζουν πιο πολύ αθλητικά το θέμα με τα πλευρά, οι γυναίκες πιο πολύ με θέμα στάσης, με θέμα στήθους, με θέμα. Ακόμα και το σουτιέν παίζει τεράστιο ρόλο στις γυναίκες και στον πόνο των πλευρών. Είτε μιλάμε για το πρώτο πλευρό που είναι πάρα πολύ ψηλά κάτω εδώ πέρα από την, ουσιαστικά από την κλίδα, ή και χαμηλότερα από τα ελεύθερα τα πλευρά. Ερώτηση λοιπόν, βλέπω επόμενη. Καλύτερη είναι η προπόνηση το πρωί ή το βράδυ? Ναι. Και αν είναι λοιπόν το πρωί με άδειο στομάχι ή όχι για καλύτερη κάψη. Προπόνηση σίγουρα δεν θα πρότεινα σε κάποιον να την κάνει αργά τη νύχτα, καθώς η προπόνηση από τη φύση της είναι διαγερτική. Έτσι, αυξάνουμε τους παλμούς, όλο το νευρικό σύστημα αλλάζει ουσιαστικά. Έχουμε το νευρικό μας σύστημα λειτουργεί με δύο τρόπους, το συμπαθητικό και το παρασυμπαθητικό. Έτσι. Όταν γυμναζόμαστε, όλες οι νευρικές ουσιαστικά διεργασίες που γίνονται για την πέψη, για την περίσταλση, για την ούρηση, όλες αυτές οι διαδικασίες καταστέλλονται ούτως ώστε να μπορούμε να παλέψουμε, να βγει δηλαδή η προπόνηση. Έτσι. Το σώμα δεν αντιλαμβάνεται ότι αυτός που γυμνάζεται αυτή τη στιγμή σηκώνει βάρη ή παλεύει με ένα λιοντάρι. Οπότε αυτό το πράγμα είναι ένα. Το αντιλαμβάνεται το σώμα σαν ένα, σαν μια διαδικασία fight or flight, έτσι, full επίθεση. Εγώ προτείνω λοιπόν, αποφεύγουμε τις προπονήσεις αργά το βράδυ. Τώρα, για κάποιον ο οποίος γυρίζει στο σπίτι του πάρα πολύ αργά από τη δουλειά, δυστυχώς δεν υπάρχει άλλος χρόνος. Προτείνω να κάνεις την προπόνηση ακόμα και αν είναι λίγο πιο αργά και να κοιμηθείς μια ώρα αργότερα. Η προπόνηση θα βοηθήσει πάρα πολύ σε άλλα πράγματα, αν πρέπει να τα βάλω σε μια σύγκριση. Και με άδειο στομάχι, θα πρότεινα π.χ. την πρωινή προπόνηση για κάποιον ο οποίος θέλει να αδειάσει λίγο τις λιπαποθήκες του. Να κάνει δηλαδή
πιο αερόβια προπόνηση, τρέξιμο, σχοινάκι, να κάνει τέτοια πράγματα με το άδειο στομάχι για να μπορέσει ουσιαστικά να μπει σε μια διαδικασία κέτωσης και να καεί το λίπος. Αυτό περί της καύσης. Είναι καθαρά θέμα το τι προπόνηση θέλει να κάνει ο καθένας, έτσι, και ποιος είναι ο στόχος του. Αυτό λοιπόν σε έναν εξειδικευμένο για να σας καθοδηγήσει. Ρωτάει η Ελεάνα. Γεια σου, Ελεάνα. Είναι καλό να κοιμάσαι και μεσημέρι ή μόνο βράδυ? Σίγουρα λοιπόν αυτό που είπα πριν με τον Κριστιανό Ρονάλντο, ο οποίος κάνει πέρα από το βραδινό ύπνο, ξαναλέω, που είναι 8 ώρες, κάνει άλλα 5 90 λεπτά, δηλαδή κάνει 14,5 ώρες ύπνου μέσα στο 24ωρο, δηλαδή του μένουν κάτι λιγότερο από 10 ώρες ουσιαστικά για να ζήσει και να κάνει πράγματα, να προπονηθεί, να δει την οικογένειά του. Σίγουρα το να κοιμηθούμε και μέσα στη μέρα ρίχνει τα επίπεδα κορτιζόλης, ρίχνει τα επίπεδα του άγχους ευρύτερα και μας βοηθάει να κάνουμε λίγο καλύτερο coping με την ημέρα, δηλαδή να αντιμετωπίσουμε την κούραση, τα προβλήματα, να έχουμε λίγο πιο καθαρό μυαλό άμα κάνουμε δουλειά που απαιτεί λίγο συγκέντρωση. Σίγουρα τον προτείνω και τον ύπνο μέσα στη μέρα. Σε τερνοτήτηδα όμω και αγώνα. Όμω, αγώνα και ισχύου, πώς θα αντιμετωπίσουμε τώρα στο σπίτι? Τώρα, τερνοτήτηδα. Η τερνοτήτηδα είναι κάτι πολύ μεγάλο, έχει τεράστια σημασία στο μηχανισμό της πρόκλησης, αν μιλάμε για μια οξία τερνοτήτηδα ή μια χρόνια τερνοτήτηδα, έτσι. Εγώ θα πω για αυτές οι οποίες συμβαίνουν πολύ πιο συχνά. Είναι οι χρόνιες τερνοτήτηδες. Είναι ουσιαστικά οι τερνοτήτηδες οι οποίες προκαλούνται από μηχανισμούς υπέρχρησης. Δηλαδή, στρίβω ένα κατσαβίδι συνέχεια, συνέχεια, ή ξέρω εγώ, παίζω συνέχεια τέννις και στο backhand συνέχεια νιώθω ένα πόνο εδώ μέσα. Δηλαδή, όταν επαναλαμβάνουμε μια κίνηση συνεχόμενα, εκεί πέρα είναι που ουσιαστικά ο τένοντας ξεκινάει και εκφυλίζεται. Έτσι. Μια τερνοτήτηδα μπορούμε να την. Με αυτά τα εργαλεία που έχουμε στο σπίτι, δύο πράγματα θα πω. Ψήξη και συμπίεση. Δύο πράγματα, έτσι. Μάλαξη δηλαδή. Παγοθεραπεία σε ένα σακουλάκι με μια πετσετούλα, με ένα θικάκι ουσιαστικά να κάνουμε repetition, παράδειγμα 45 λεπτά, ανά μία ώρα, αναλόγως και πώς το αντέχουμε το κρύο, έτσι, για μερικά λεπτά. Σίγουρα ο πάγος βοηθάει τη φλεγμονή να μην εξελιχθεί και μειώνει και τον πόνο. Και από εκεί και πέρα προσπαθούμε το σημείο του πόνου να το απευαισθητοποιήσουμε, να το πιέσουμε. Έτσι, γιατί η τενοντίτιδα έχει την τέση πάντα σε ένα σημείο, όπως εδώ παράδειγμα στον έξω κόνδυλο, να πονάει μόνο που το ακουμπάμε. Έτσι, οπότε προσπαθούμε με ένα αντικείμενο, με ένα μπαλάκι του τένις, με ένα αφρόδες μπαλάκι, με κάτι, με ένα τηλεκοντρόλ να το πιέσουμε. Να μπορέσουμε να μειώσουμε λίγο τον πόνο και θα δούμε οποιοδήποτε δηλαδή αντιμετωπίζει μια τενοντήτητα θα έχει κάποια σημαντικά αποτελέσματα. Μετά από εκεί και πέρα, εάν η τενοντήτητα παραμείνει για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, δεν την αφήνουμε ποτέ. Βρίσκουμε, πάμε στο φυσικοθεραπευτή μας, θα μας δώσει λύσεις 100%. Αυτό περί της τενοντήτητας. Ασκήσεις στο σπίτι για το καμπούριασμα. Καμπούριασμα, πολύ μεγάλη κουβέντα. Συγκεκριμένες ασκήσεις δεν μπορώ να δείξω τώρα, καθώς το setup μου εδώ πέρα δεν με διευκολύνει. Έχω διάφορα εργαλεία, θα το κανονίσω πάντως εδώ με τα Zacred, να κάνουμε και κάποιο session με TRX, με πράγματα εδώ πέρα να δείξουμε τι μπορούμε να κάνουμε. Γενικότερα θα πρότεινα ασκήσεις ισομετρικές. Μπορείς να πατήσεις στο Google να δεις ισομετρικές ασκήσεις για τη μέση σου και τη σπονδυλική στήλη. Θα βοηθήσουν να είναι το πρώτο baby step για να ξεκινήσεις λίγο να λύνεις αυτό το πρόβλημα. Βλέπω εδώ μήνυμα, χτύπημα στο πλευρό, τεντώθηκε. Ναι. Είναι δύσκολο να το αναλύσουμε έτσι remotely ακριβώς, γιατί προφανώς έχει μηχανική το συγκεκριμένο πρόβλημα ανθεί. Πρέπει να το δεις λίγο πιο αναλυτικά με κάποιον ειδικό. Αν θέλεις μπορείς να μου στείλεις και μετά το live κάποιο direct να το δούμε λίγο καλύτερα. Ρωτάει η Ελένα, αν πάθεις τενοντήτητα ισχύει ότι θα την έχεις για μια ζωή? Όχι, όχι, χωρίς να διαβάσω το υπόλοιπο δεν ισχύει, δεν είναι αναγκαστικό, δεν υπάρχουν, τουλάχιστον στις μυοσκελετικές παθήσεις δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Έχει να κάνει καθαρά με την απόφαση του ασθενούς να το αντιμετωπίσει face on, δηλαδή να πει ότι θα κάνω ό,τι χρειάζεται να κάνω για να λύσω το πρόβλημα της τενοντήτητας. Και από εκεί και πέρα τον καλό το θεραπευτή, ο οποίος θα σου δώσει με τα κατάλληλα εργαλεία το feedback για να το λύσεις, έτσι. Εγώ αυτό το οποίο λέω γενικότερα στις τενοντίτιδες είναι ότι οι τενοντίτιδες στο χρόνιο στάδιο, δηλαδή όταν την έχουμε παντρευτεί που λέμε, υπάρχουν οι μέθοδοι
δια της γυμναστικής. Δηλαδή πρέπει οι ίνες εκεί πέρα να τεντωθούν. Τι κάνει δηλαδή μια τενοντίτιδα. Στην αρχική της φάση δημιουργεί φλέγμονη, ζέστη, δηλαδή είναι εκεί μέσα στην περιοχή χυμένα διάφορες ουσίες οι οποίες δημιουργούν ένα, να το πω έτσι, τοξικό περιβάλλον, το οποίο χρόνια οι ίνες οι οποίες πάνε και προσπαθούν να ξαναενωθούν δεν ενώνονται σωστά, παράδειγμα έτσι, ενώνονται έτσι, κάνουν δηλαδή κομπάκια. Αυτά τα κομπάκια είναι κολαγόνο. Βουνά κολαγόνου. Αυτά πρέπει ουσιαστικά να τα τεντώσουμε, να τα κατεβάσουμε. Πρέπει να τα ξανασκίσουμε, έτσι. Πρέπει να τα ξανακάνουμε ευθεία για να μπορέσει να δεθεί σωστά. Γενικότερα στις τενοντίτιδες, ειδικότερα στον αγκώνα, επειδή το ακούω πάρα πολύ συχνά και ο κόσμος πέφτει πολύ συχνά στην παγίδα, σας παρακαλώ, ακολουθήστε την βασική πορεία την οποία έχω ξαναναφέρει και στα προηγούμενα βίντεο. Ξεκινάμε συντηρητικά. Μπαίνουμε στα minimal invasive, δηλαδή σε κάτι ενέσιμο και μετά πάμε στο χειρουργείο. Δεν πηδάμε ούτε από το 1 να πάμε στο 3, ούτε πάμε κατευθείαν στο 2 στο 3, από το 2 στο 3. Ξεκινάμε με κάτι πάρα πολύ απλό. Κάτι το οποίο είναι ανέμακτο, κάτι το οποίο στη χειρότερη των περιπτώσεων χάσαμε το χρόνο μας. Δεν ξεκινάμε ούτε να βάλουμε κορτιζόνες, ούτε να κάνουμε τέτοια πράγματα. Έτσι. Ούτως ή άλλως και ερευνητικά δεν έχουν το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα στις τενοντοπάθειες τα ενέσιμα. Έτσι, και πολλά από αυτά έχουν και μεγάλο ποσοστό αποτυχίας, έχουν πάνω από 50% ποσοστό αποτυχίας. Λοιπόν, εγώ αυτό προτείνω, ότι κάντε την άσκηση φίλο σας, με λίγο καλό εξοπλισμό και λίγη καλή καθοδήγηση μπορούμε να λύσουμε πάρα πολλά πράγματα και έτσι τα λύναμε και διαχρονικά, πριν βγουν και τα πολύ καινούργια μηχανήματα που έχουμε εμείς σήμερα, τα laser, τα tekar κτλ. Τα λύναν οι άνθρωποι με πιο παραδοσιακούς τρόπους, με κινήσεις και γυμναστική και καλή ζωή γενικότερα. Για όσους άλλους έχουν μπει λίγο αργότερα, μπορείτε να ρωτήσετε ό,τι άλλο θέλετε. Θεωρώ ότι και το σημερινό live ήταν πάρα πολύ ωραίο και επικοδομητικό. Μου αρέσει γενικά το connection με τον κόσμο, έτσι, να αντιμετωπίζουμε τα προβλήματα, να λύνουμε λίγο απορίες και να μην πέφτετε ουσιαστικά στην ατέρμονη τρύπα του Google, έτσι, που θα μπείτε να ψάξετε κάτι και δεν θα ξέρετε ουσιαστικά αν αυτό που διαβάζετε είναι η περίπτωσή σας, έτσι, είναι το κλασικό ασθενής του Google. Α, το έχω και εγώ αυτό το σύμπτωμα, το έχω και εγώ αυτό το σύμπτωμα και ουσιαστικά δεν ξέρουμε τι έχουμε. Άλλη ερώτηση που έχω. Πονάει η πλάτη μέχρι τον αγκώνα. Τι κάνω, έπεσε βάρος πολύ στο πόδι. Τρία δάχτυλα σπασμένα. Λοιπόν, εντάξει, πολύ εξατομικευμένη περίπτωση. Γενικότερα, εγώ αυτό που προτείνω σε κάτι πολύ, πολύ δύσκολο, πολύ τραυματικό, το οποίο το έχουμε προσεγγίσει και έχουμε επανάληψη στην επανάληψη, είναι να δώσουμε ουσιαστικά στην προσέγγιση μας τις λεγόμενες τρεις επαφές, τρεις πάσες. Θα δεις παράδειγμα τρεις φυσικοθεραπευτές, θα δεις τρεις ορθοπαιδικούς. Στην πρώτη φάση δηλαδή αυτή μαζεύεις γνώμες, και από εκεί και πέρα χτίζεται η στρατηγική. Δεν μπορώ να σου πω ακριβώς, από ό,τι φαίνεται η περίπτωση αυτή είναι τρομερά specific, τρομερά εξατομικευμένη και προφανώς χρειάζεται και εξατομικευμένη προσέγγιση. Οπότε ακολούθα αυτό και σίγουρα δεν θα χάσεις. Τη χειρότερη έχεις χάσει μόνο το χρόνο σου, τίποτα άλλο. Και αυτό για να αποφύγεις ουσιαστικά κάποιο επώδυνο χειρουργείο, μια κατάσταση η οποία μπορεί να σου πάρει το τριπλάσιο χρονικά πρωτίστως για να αναρρώσεις. Γενικότερα θα ήθελα πάρα πολύ να μου στέλνετε και τις ερωτήσεις και κατευθείαν με direct ή να μου τις στείλετε μέσω του thephysioproject.gr, να μπορέσουμε να κάνουμε connect. Είναι η εποχή και θα είναι από ό,τι φαίνεται για κάμποσο ακόμα σε αυτή την κατάσταση στο lockdown. Κάντε την προσπάθεια και είμαστε εδώ να σας βοηθήσουμε. Να απαντήσω και την τελευταία ερώτηση που βλέπω. Σε άτομα που έχουν φελεσογωνία και ασχολούνται με το τρέξιμο, πώς μπορούν να διορθώσουν τη γωνία του γόνατο έτσι ώστε να μην ενοχλεί. Πρώτον, αυτό ήθελα να πω. Ενοχλεί το γόνατο. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλές περιπτώσεις αθλητών και αθλητών top επίπεδου, έτσι, μαραθωνοδρόμους, sprinter, οι οποίοι έχουν τρομερές ανατομικές δυσμορφίες και παρόλα αυτά συνεχίζουν και τρέχουν και έχουν και το εκπληκτικό performance που έχουν. Αυτό το οποίο θα πω σαν πρώτο κομμάτι είναι σίγουρα ορθωτικά πέλματα, η πάτη δηλαδή βοηθάνε πάρα πολύ στο να διορθώσουμε ουσιαστικά ένα ανατομικό πρόβλημα και από εκεί και πέρα άσκηση, δηλαδή με εξατομικευμένη άσκηση να μπορέσουμε να αλλάξουμε τη γωνία, δηλαδή αν μιλάμε τώρα για το γόνατο, ο τετρακέφαλος έχει το σύστημα των προσαγωγών και των απαγωγών, παράδειγμα ο ραπτικός μυς
Εάν το γόνατο, παράδειγμα, είναι προς τα μέσα, βοηθάει γυμναζοντάς τον να το στρίψουμε λίγο προς τα έξω. Και αντίθετα, έτσι είναι πολύ κόμπλεξ δηλαδή για να το θέσουμε. Πρέπει να το δει κάποιος επαγγελματίας υγείας, ένας φυσικοθεραπευτής για να στο κατευθύνει. Και από εκεί και πέρα, με γυμναστική το συντηρείς για πάντα. Δεν θα σε ενοχλήσει ποτέ. Όχι, δεν είναι αυστηρά απαραίτητη η πάτη, αλλά τους είπα αναφορικά. Για την περίπτωση ότι μπορεί να βοηθήσουν, έτσι, να βοηθήσουν στην κρούση, ότι μπορεί ουσιαστικά μόνο με τους πάτους να μην σε πόναγε το πόδι ελαιάνα πάνω στο τρέξιμο. Αυτό, και από εκεί και πέρα λίγο corrective exercise, κάποιες περιδέσεις για ένα διάστημα να μπορέσει να αναταχθεί λίγο η γωνία και να, ουσιαστικά να μάθεις λίγο να το τρέχεις διαφορετικά, να μάθει και το σώμα σου το πάτημα αυτό. Τίποτα δεν είναι ουσιαστικά μη άσημο. Απλά είναι κάποιες περιπτώσεις που χρειάζονται λίγο παραπάνω χρόνο, λίγο παραπάνω πώς να το πω, πίεση και από τον ίδιο τον ασθενή να πει ότι το έχω πάρει απόφαση να το κάνω. Κυρίως αυτό είναι. Το να έρθει ο ασθενής να πούμε οι ίδιοι στον εαυτό μας ότι ξέρεις, έχω αυτό το πρόβλημα, θέλω να το λύσω. Από εκεί ξεκινάει η θεραπεία. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Ελπίζω οι τεχνικές οι οποίες είπα να καλύψανε τους φίλους από την περασμένη εβδομάδα που ρωτήσανε για την ψήξη. Μπορείτε να τις βρείτε και στο Google ουσιαστικά να δείτε και κάποιο άλλο βίντεο. Είναι πάρα πολύ καλές. Από εκεί και πέρα περιμένω τις ερωτήσεις σας, περιμένω το feedback σας για το τι άλλο μπορούμε να συζητήσουμε. Αυτό είναι και το νόημα του Q&A εξάλλου. Εγώ θα σας ζητήσω να έχετε τα ματάκια σας και τα αυτάκια σας ανοιχτά. Ετοιμάζουμε πολύ ωραία πράγματα με το Ζακρέτ για το νέο έτος, για τους στόχους τους δικούς σας, για τους αθλητές και μη, και θα είμαστε εδώ σε οτιδήποτε χρειαστείτε. Αυτά λοιπόν από μένα. Τα λέμε την άλλη εβδομάδα στο επόμενο Q&A. Γεια σας.